Πάω, την προσοχή του ζητάω και τσεκάρω το θόρυβο. Θα σε ακούσει έτσι και του πεις ακούει καλά. Κάτσε. Να του πω... Ναι. Ναι. Και ατάκου το ξέρω. Το ατάκου το έχω πάρει. Σε αρχή. Μπράβο. Απλά για να καταλάβει ότι γίνεται μία κίνηση στην πορεία, άμα του το κάνω πολλές φορές, κοίτα. Βλέπεις τι κάνει, θέλει να αποφεύγει. Είδες. Ναι, αλλά πιο πέρα. Κόντρα. Ναι, αλλά πιο πέρα.